Το θέμα μου, όπως ακούσατε αγαπητοί μου φίλοι, είναι οι δωριστοί αρμονίες, με υπότιτλο «Το αληθινό πρόσωπο της αρχαίας Σπάρτης». Πριν επεξεργαστώ το θέμα πολύ σύντομα σε 5-6 ενότητες σημεία που θα σας τα αναφέρω, θέλω να πω ότι το πρόβλημα που ορθώνεται μπροστά στο θέμα είναι το γεγονός της παρανόησης, της παρερμηνίας και της παραχάραξης του δωρικού κόσμου στην αρχαία Ελλάδα ευρύτερα και ειδικώς του κράτους της Σπάρτης, της πόλης των Λακεδαιμονίων. Είναι μία από τις πολλές και μεγάλες παρανοήσεις που έχουν γίνει μέσα στην ιστορική ερμηνεία. Τέτοιες παρανοήσεις έχουμε κι άλλες πολλές. Απλώς την αναφέρω. Θα έλεγα μόνο ότι στον ίδιο βαθμό παρανοημένος είναι και ο κλασικός ελληνισμός. Άλλοι ήσαν οι αρχαίοι Έλληνες και άλλοι μαθαίνουμε ότι είναι στα σχολεία, από τα δημοτικά ως τα πανεπιστήμια. Το μεγάλο κρίμα της παιδείας μας. Δωριστοί αρμονίες. Γνωρίζετε ότι στο μεγάλο του έργο ο Αθηναίος φιλόσοφος Πλάτων, την Πολιτεία, στο πρώτο βιβλίο έκανε μία πράξη που μέχρι σήμερα προβληματίζει την φιλοσοφία και την ερμηνεία της φιλοσοφίας. Ενώ στο έργο αυτό επιχείρησε να μας δώσει την τέλεια πολιτεία, μια πολιτεία που να αντέχει μέσα στο χρόνο, το πρώτο του αίτημα ήταν η διάρκεια, αυτό που έλεγε ο Χίτλερ στην εποχή μας, φτιάχνω το Τρίτο Ράιχ για 1000 χρόνια, ο Πλάτων το οραματίστηκε να φτιάξει μια πολιτεία που να μην παρακμάσει μέσα στο χρόνο. Και το δεύτερο βέβαια αίτημα για την πολιτεία αυτή ήταν ότι έπρεπε να είναι όσο γίνεται δίκαιη, όσο γίνεται, εφόσον ενδέχεται, με την έννοια της ισοκατανομής των αγαθών, της ίσης συμμετοχής στα κοινά και της συμμετοχής στην ευδαιμονία που μπορεί να δώσει μια πολιτεία. Μέσα λοιπόν σε αυτή την περίφημη πολιτεία του έκανε πράξη επαναστατική ο Πλάτων. Εξόρισε τους ποιητές. Έξω, λέει, οι ποιητές από αυτή την πολιτεία. Και αυτό είναι το σκάνδαλο που απασχολεί μέχρι σήμερα την επιστήμη της φιλοσοφίας. Γιατί εξόρισε τους ποιητές, μπορούμε να το καταλάβουμε κάπως βέβαια, ύστερα από όλες τις ερμηνείες. Είναι βασικά το γεγονός ότι οι ποιητές στην πλειονότητά τους είναι λαπάδες, που είπε κάποιος σύγχρονος πολιτικός, αλλά οι ποιητές, οι μεγάλοι, είναι οι μόνοι που καταξίωσαν τον άνθρωπο μέσα στην ιστορία, και ό,τι μένει οι ποιητές το ιδρύουν, λέει ένας μεγάλος Γερμανός ποιητής, ο Φρεντερίκος Χέλντελιν. Ενώ εξορίζει λοιπόν τους ποιητές από την πολιτεία του, αφήνει μία μορφή ποιητικής δραστηριότητας, ένα είδος αρμονιών, όπως έλεγαν τότε οι Έλληνες. Αφήνει τις δωριστοί αρμονίες. Εξορίζω τους αιωλικούς, τους λυδικούς, τους ιωνικούς μουσικούς τρόπους, τον τρόπο με τον οποίο γράφουν ποίηση όλοι αυτοί, και αφήνω μόνο τη μουσική αρμονία που εκφράζει το ήθος των αρχαίων δωριαίων. Μαζί βέβαια με τις φρυγιστή αρμονίες που είναι πολύ συγγενείς, για να είμαστε ακριβολόγοι. Αυτό το πράγμα σημαίνει πολλά. Σημαίνει ότι ο μεγάλος αυτός φιλόσοφος στη Σπάρτη και το βίο που δημιουργήθηκε και άνθησε εδώ στη Σπάρτη τον είδε με διαφορετικό τρόπο από ό,τι στην εποχή του, και από τότε σε Ρήγα Ιτάνη μέχρι σήμερα. Η ευθύνη για την παρανόηση του γνήσιου προσώπου της αρχαίας Σπάρτης, την ευθύνη αυτή την έχει τόσο η ιστοριογραφία, όσο και η φιλοσοφία, όσο και η πολιτική τέχνη και η πολιτική επιστήμη, αλλά στον ίδιο βαθμό και η παιδαγωγική επιστήμη σήμερα. Θα επιχειρήσω λοιπόν πολύ συνοπτικά να δείξω αυτό το γνήσιο πρόσωπο όπως το είδε ο Πλάτων. Το 1951, αγαπητοί μου φίλοι, επισκέφθηκε για πρώτη φορά τη Λακωνία ο Γιώργος Εφέρης. Καθώς κατηφόριζε πάνω από τη Σελασία, κατέβαινε κάτω στους Βουτιάνους και είδε αυτή την πεδιάδα εδώ,
Είδε τον Ευρώτα να κυλάει ήσυχα, Φεβρουάριο μήνα ήρθε, να κυλάει ήσυχα τα νερά του Ήων ελαίου ρεύμα ψοφητή ρέοντος, σαν να κυλάει λάδι χωρίς κρότο. Είδε αυτούς τους ασημένιους ελαιώνες, τις πορτοκαλιές με τα πορτοκάλια κτλ. Για μια στιγμή στάθηκε έκπληκτος, διότι έφτασε σε μια αναπάντεχη κατανόηση. Πόσο θηλυκό είναι αυτό το τοπίο της πεδιάδας της Λακεδαίμονος, είπε. Τι ομορφιά, τι τρυφερότητα, τι απαλότητα. Να, σκέφτηκε, ο στοχασμός του Σεφέρη είναι αρκετά στιβαρός, να ο τρόπος με τον οποίο η πεδιάδα της Λακεδαίμονας τιμώρησε τους Λακεδαιμόνιους για το σκληρό τους τρόπο, για το σκυθροπό, για τον τραχή χαρακτήρα τους, για τη στρατοκρατική προοπτική τους, για το γεγονός ότι είχαν υιοθετήσει όλα αυτά τα δύσκολα που έτσι παραδόθηκαν στην αρχαία Σπάρτη. Να ο τρόπος με τον οποίο τιμώρησε τους αρχαίους Σπαρτιάτες η πεδιάδα της Λακεδαίμονος. Ωστόσο, την ίδια στιγμή σηκώνει τα μάτια του ψηλά και αποσώνει έτσι. Ψηλά όμως η αποστομωτική αρχοντιά του ταΐγετου, το τραχή στοιχείο, ο ημεροφύλακας και ο παιδαγωγός του αρχαίου Σπαρτιάτη, αυτό το βουνό. Στη συνέχεια θα πούμε ότι ένας άλλος νεοέλληνας αξιόλογος, ο Κώστας Ουράνης, που έχει γράψει πολύ σημαντικά ταξιδιωτικά, κάποτε που ήρθε και αυτός εδώ στη Σπάρτη, είπε ότι έκανε και αυτός μια αντιπαράθεση στοχαστική και λέει η αρχαία Αθήνα άφησε την Ακρόπολη. Και πράγματι η Ακρόπολη των Αθηνών είναι το πνευματικό Everest του πλανήτη. Τίποτα ωραιότερο δεν έγινε πάνω στον πλανήτη από την Ακρόπολη των Αθηνών, μέσα στο χώρο της επιστήμης, της πολιτικής τέχνης και της μουσικής, των μουσών, των καλών τεχνών δηλαδή. Η Σπάρτη τι άφησε? Τίποτα. Ξαφνικά όμως, σαν να συνέρχεται ο Κώστας Ουράνης και λέει η Σπάρτη άφησε ένα εισάξιο της Ακρόπολης στο Αθηναίον έργο. Άφησε τον ταΐγετο. Αυτό το σχόλιο θα μας χρειαστεί στην αμέσως επόμενη ενότητά μου. Θέλω να σας πω όμως το γεγονός ότι στη Σπάρτη δεν έμεινε τίποτα, εκεί που σε όλες τις πόλεις έμειναν μνημεία και κυρίως στην Αθήνα, το γεγονός αυτό ήταν γνωστό στους αρχαίους Έλληνες. Ήδη ο Θουκυδίδης, και μιλάμε για το τέλος του 5ου αιώνα, στο πρώτο βιβλίο των ιστοριών του γράφει μία κρίση που δεν την έχουμε προσέξει. Συγγνώμη. Εάν, λέει, έρθει μια μέρα και ερημωθεί η πόλη της Σπάρτης και το μόνο που απομείνει θα είναι τα ερείπια των σπιτιών, τα θεμέλια των σπιτιών και τα ιερά των θεών, οι ναοί. Οι άνθρωποι που και περάσουν πολλοί αιώνες, οι άνθρωποι που θα έρχονται, λέει, στη Σπάρτη δεν θα μπορούν με κανένα τρόπο να πιστέψουν ότι εδώ υπήρξε μια πόλη που είχε αποκτήσει τέτοια τρομακτική δύναμη στην εποχή της και μία παράλληλα τόσο μεγάλη δόξα. Σας αναφέρω το παράθεμα στο Άγιο Πρωτότυπο, λέει ο Θουκυδίδης. Λακεδαιμονίων γάρ ή η πόλης ερημωθεί, ληφθεί δε τάτε ιερά και της κατασκευής τα εδάφη, πολύ αν είμαι απιστία της δυνάμεως προελθόντος πολλού χρόνου της έπειτα προς το κλαίος αυτόν είναι. Όλα αυτά σημαίνουν απλά ότι το ήθος που μας έδειξε το κράτος των αρχαίων Λακεδαιμονίων έχει μία καθαρά εσωτερική διάσταση. Είναι μία δύναμη εσωτερική, ένα φρόνημα, μία κατανόηση, μία αντίληψη, μία φιλοσοφία. Και έχει σημασία το γεγονός που έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες ότι οι μόνοι που φιλοσοφούσαν γνησίωστε και ικανός
είναι οι Σπαρτιάτες, το περίφημο το λακωνίζειν εστί φιλοσοφήν. Και μάλιστα ο Πλάτων έχει γράψει ένα ολόκληρο διάλογο, τον Πρωταγόρα, που επιχειρεί να δείξει ότι μόνο στη Σπάρτη υπήρξε γνήσιος φιλοσοφικός λόγος. Αυτός ο λόγος βέβαια ήταν πράξη. Οι Σπαρτιάτες δεν μιλούσαν. Μιλούσαν πολύ ελάχιστα, πολύ λίγο, αλλά έπραταν. Ο Πλάτων παρουσιάζει τον αρχαίο στοχαζόμενο Σπαρτιάτη σαν έναν ακοντιστή, έναν δεινόν ακοντιστή, συσπυρωμένο ανά πάσα στιγμή να τεινάξει το ακόντιό του. Γι' αυτό λοιπόν το εσωτερικό ήθος θέλουμε να μιλήσουμε και αυτό είναι η πραγματική ουσία των αρχαίων Σπαρτιατών.